Το OnePlus One αποτέλεσε ένα πολύ σημαντικό κομμάτι της βιομηχανίας των φορητών συσκευών, όχι γιατί επρόκειτο απλά για ένα εξαιρετικό τηλέφωνο σε εξαιρετική τιμή, αλλά γιατί κατάφερε να κάνει κατασκευαστές και πολιτές να νιώσουν άβολα. Ήταν αυτό που λέμε too good to be true. Είμαι ο Σάκης Καρπάς, βλέπετε το show των Unboxholics και αυτό είναι το OnePlus 2, ο διάδοχος του περσινού flagship killer της κινέζικης εταιρείας, που φέτος όμως μας συστήνεται απλά ως διάδοχος. Το OnePlus 2, όπως και ο προκάτοχός του, έρχεται σε μια πραγματικά υπέροχη συσκευασία και υποδειγματικό πακετάρισμα που δεν συναντάς ούτε από εταιρείες υψηλότερων προδιαγραφών. Μέσα στο κόκκινο μινιμαλιστικό κουτί υπάρχει φυσικά το τηλέφωνο, ένας φάκελος με manuals, ένα πλακέ καλώδιο USB, το οποίο θα το ήθελα λιγάκι μακρύτερο, και ένας μετασχηματιστής ρεύματος ευρωπαϊκών προδιαγραφών. Όλα ντυμένα στους όμορφους ερυθρόλευκους συνδυασμούς. Το ίδιο το OnePlus 2 είναι και φέτος κατασκευαστικά προσεγμένο. Πρόκειται για μια ιδιαίτερα στιβαρή συσκευή με ποιοτικά υλικά, μεταλλικό περίγραμμα με diamond cut άκρες και ένα texture στο πίσω καπάκι που στην υφή μοιάζει με γυαλόχαρτο. Γενικά είναι ένα ογκώδες τηλέφωνο, και αυτό όχι γιατί έρχεται με οθόνη 5,5 ιντσών, αλλά γιατί οι σχεδιαστές προτίμησαν να φτιάξουν μια συσκευή που κάνει αισθητή την παρουσία της στο χέρι. Στο ύψος καταλαμβάνει 151,8 χιλιοστά, στο πλάτος 74,9 χιλιοστά και στο πάχος αγγίζει τα 9,9 χιλιοστά. Έχει εκπληκτικό κράτημα και σε αυτό βοηθάει πολύ τόσο η προαναφερθήσα επιφάνεια του πίσω μέρους, όσο και οι κοφτές άκρες στο περίγραμμα. Βέβαια είναι ένα τηλέφωνο που ζυγίζει 175 γραμμάρια, οπότε όφιλε να έχει σωστό κράτημα, και ευτυχώς οι μηχανικοί της OnePlus έκαναν πολύ καλή δουλειά. Ένα σημαντικό και θαραλέο βήμα για την εταιρεία ήταν η μετάβαση σε θύρα USB τύπου C, που με λίγα λόγια σημαίνει ότι το καλώδιο πλέον τοποθετείται και από τις δύο πλευρές, ενώ το ρεύμα ταξιδεύει αμφίδρομα προς και από την μπαταρία. Βέβαια, αυτό σημαίνει ότι το OnePlus 2 δεν υποστηρίζει fast charge, αλλά ούτε και τους υπάρχοντες φορτιστές του εμπορίου, γι' αυτό και γκρίνιαξα για το μικρό καλώδιο προηγουμένως. Τα ηχεία, αν και μοιάζουν να είναι δύο, μιας και υπάρχουν δύο κομμάτια με γρίλες, στην ουσία είναι ένα και δεν είναι στερεοφωνικό. Δυστυχώς και σε αυτή την προσπάθειά της η OnePlus απογοητεύει, μιας και το ηχείο είναι πραγματικά πολύ κακών επιδόσεων. Μπορείτε να το πειράξετε λιγάκι με software equalizer, αλλά δεν νομίζω να καταφέρετε και πολλά. Στα υπόλοιπα σημεία του περιγράμματος δεν συναντάμε εκπλήξεις. Υπάρχουν δύο εξαιρετικού feedback πλήκτρα στο πλάι, αναφέρομαι στο power button και στο πλήκτρο της αυξομοίασης της έντασης του ήχου. Η audio jack θύρα για τα ακουστικά 3,5 χιλιοστών είναι στο πάνω μέρος, ενώ αίσθηση προκαλεί ο 3 διαστάσεων διακόπτης που απενεργοποιεί, ενεργοποιεί πλήρωση και μερικώς της ειδοποίησης. Το πίσω καπάκι του OnePlus 2 αφαιρείται για να δώσει πρόσβαση μόνο στο slot της dual SIM υποδοχής nano διαστάσεων. Ένα ακόμη αξιοθέατο του τηλεφώνου αποτελεί και το κεντρικό touch που μοιάζει με πλήκτρο που πιέζεται, αλλά στην πραγματικότητα είναι μόνο μια μικρή επιφάνεια αφής που λειτουργεί και ως αρωτής δακτυλικών αποτυπωμάτων. Από όποια πλευρά να το κοιτάξει στο εν λόγω σημείο δεν απογοητεύει. Είναι γρήγορο, είναι έμπιστο και μάλιστα δέχεται και μπόλικες συντομεύσεις και παραμετροποιήσεις. Και φέτος η OnePlus, αν και για να είμαι ειλικρινής το περίμενα, δεν έκανε την υπέρβαση όσον αφορά την οθόνη. Έτσι και στη δεύτερη συσκευή της ενσωμάτωσε οθόνη τύπου LTPS LCD Full HD ανάλυσης που στις 5,5 ίντσες χαρίζει 401 ppi στην πυκνότητα. Γενικά πρόκειται για ένα εξαιρετικά ευκρινές πάνελ παρά την όχι 2K φύση του, με φοβερές γωνίες εστίασης, υψηλότατη φωτεινότητα και όμορφα χρώματα. Απλά βάζοντάς την δίπλα στην οθόνη ενός LG G4 ή ενός Samsung Galaxy S6, οι διαφορές στα χρώματα και στην απόδοση είναι κάτι παραπάνω από εμφανής. Μην παρεξηγηθώ, η οθόνη είναι μια χαρά, απλά δεν μπορεί εύκολα να εντυπωσιάσει. Να μην ξεχάσω να αναφέρω πως η συσκευή έρχεται με εργοστασιακά τοποθετημένη προστατευτική μεμβράνη, αν και το θεωρώ υπερβολή όταν το γυαλί που προστατεύει την οθόνη είναι το Gorilla Glass 4. Το OnePlus One πενευόταν πολύ για το πόσο γρήγορο ήταν. Και η δεύτερη γενιά έρχεται για να συνεχίσει την παράδοση, αφού κάτω από το καπό του το OnePlus 2 τρέχει με τον Snapdragon 810 της Qualcomm, ένα chipset που αποτελείται από δύο τετραπύρινους επεξεργαστές χρονισμένους στα 1,56 και 1,82 GHz, ενώ στα γραφικά υπεύθυνη είναι η Adreno 430 GPU. Σε αντίθεση με το Xperia Z3 Plus που χρησιμοποιούσε το ίδιο chipset, το OnePlus 2 δεν ζεσταίνεται ούτε στο ελάχιστο, ακόμη και όταν ζορίζεται πολύ. Το τηλέφωνο είναι εξοπλισμένο με 4 GB RAM για την έκδοση των 64 GB και με 3 GB RAM για την έκδοση των 16 GB, χωρίς φυσικά να υπάρχει δυνατότητα επέκτασης του αποθηκευτικού χώρου με κάρτα μνήμης. Η συσκευή υποστηρίζει όλα τα γνωστά 3G και 4G LTE δίκτυα κινητής τηλεφωνίας, ωστόσο η μεγάλη έλλειψη που εμένα προσωπικά δεν με αγγίζει, αλλά οφείλω να το αναφέρω, είναι αυτή της τεχνολογίας NFC. Στην μπαταρία, αν και έχει μια γιγαντιαία μπαταρία 3.300 mAh, το τηλέφωνο με απογοήτευσε. Όχι, δεν κρατάει λιγότερο από το αναμενόμενο, αλλά θα ήθελα με τόσο μεγάλη μπαταρία να κάνει την υπέρβαση, αλλά δεν το κάνει. Το τηλέφωνο, όπως και το 95% των τηλεφώνων της κατηγορίας του, αντέχει μία ημέρα πριν κάνει και πάλι τη βόλτα του προς την πρίζα. Κακά τα ψέματα, το OnePlus One ακούστηκε πολύ και για το γεγονός ότι ήταν από τα πολύ λίγα τηλέφωνα που έρχονταν επίσημα με προεγκατεστημένο το Cyanogen Mod, μία από τις καλύτερες, κατά την άποψή μου η καλύτερη, εκδόσεις του Android. Η σχέση των δύο εταιριών τερμάτισε, οπότε η OnePlus έφτιαξε τη δική της εκδοχή για το Android, την οποία πλέον ονομάζει Oxygen OS και είναι βασισμένη στο Lollipop 5.1. Αν και Cyanogen Mod δεν είναι, το Oxygen τα πηγαίνει καλά. Είναι γρήγορο, έχει μπόλικες επιλογές και παραμετροποιήσεις για το χρήστη, είναι ελαφρύ και απογυμνωμένο από bloatware. Μικρά bugs και ελλείψεις υπάρχουν, αλλά η εταιρεία το υποστηρίζει με
updates, οπότε θεωρώ πως το λειτουργικό έχει καλύτερο μέλλον μπροστά του. Και περνάω στις κάμερες. Η μπροστινή κάμερα είναι μια απλή selfie κάμερα των 5 MP που απλά κάνει καλά τη δουλειά της και τίποτα παραπάνω. Η πίσω κάμερα των 13 MP όμως είναι σαφέστατα πιο εντυπωσιακή από αυτήν του προκατόχου του OnePlus 2. Έχει optical image stabilization, καταγράφει 4K έως και 30 fps, έχει HDR, ενώ ο laser αισθητήρας βοηθάει πολύ στο ακαριαίο autofocus. Συνολικά οι επιδόσεις της κάμερας στις φωτογραφίες και βίντεο είναι καλές, με πιστά χρώματα, μπόλικη λεπτομέρεια και καλή ανταπόκριση σε χαμηλό φωτισμό. Μην περιμένετε κάποια αποκάλυψη στην κάμερα, αλλά νομίζω πως τα πηγαίνει περίφημα για αυτό που είναι. Το μεγάλο μου παράπονο από το πρώτο κιόλας τηλέφωνο της OnePlus είναι η τραγική διαθεσιμότητα και ο πολύ δύσκολος τρόπος αγοράς του, με το σύστημα των invites κτλ. Το τηλέφωνο κοστίζει 400 ευρώ για την έκδοση των 64 GB, αλλά για να καταφέρετε να το πάρετε στα χέρια σας θα πρέπει να παλέψετε πολύ. Και άντε, στο πρώτο να δεχτώ ότι μιλάμε για μια εταιρεία μικρή με περιορισμένες δυνατότητες στη διανομή. Στο δεύτερο θα έπρεπε να ήταν πιο προετοιμασμένη και να δώσει ευρέως τη συσκευή στο κοινό. Από εκεί και πέρα είναι ένα αξιοπρεπέστατο smartphone που όμως, για να είμαι ειλικρινής, δεν καταφέρνει να χαστούκίσει την αγορά όπως έκανε το OnePlus One. Αποτελεί απλά μια πολύ καλή value for money λύση για λίγους τυχερούς. Αυτά από εμένα, τα λέμε στο unboxholics.com.